Ασφαλής φροντίδα για κάθε νεογέννητο και κάθε παιδί, το φετινό μήνυμα του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας, και σήμερα έχουμε τη χαρά και την τιμή να φιλοξενούμε μια γυναίκα που βρίσκεται στην καρδιά της ασφάλειας με επίκεντρο τον ασθενή. Η κυρία Βανέσα Αυγουστή, επικεφαλής ασφάλειας ασθενών και φαρμακοεπαγρύπνησης στην Novartis Κύπρου, ηγείται με πάθος και αφοσίωση, διασφαλίζοντας ότι κάθε βήμα στην πορεία του ασθενή είναι ασφαλές και ποιοτικό. Με αφορμή τη φετινή Παγκόσμια ημέρα ασφάλειας ασθενών και το σύνθημα Ασφάλεια ασθενών από την αρχή, θα συζητήσουμε πώς η Novartis μετατρέπει αυτή την έκκληση για δράση σε ουσιαστική προσφορά προς την κοινωνία. Βανέσα, καλώς όρισες και ευχαριστούμε που είσαι εδώ. Καλώς σας βρήκα και ευχαριστώ που μου δίνετε την ευκαιρία να είμαι εδώ σήμερα μαζί σας. Αρχικά, ως επικεφαλής ασφάλειας ασθενών και φαρμακοεπαγρύπνησης, μπορείς να μας εξηγήσεις τη σημασία της φαρμακοεπαγρύπνησης και πώς αυτή συνδέεται με το φετινό θέμα της Παγκόσμιας ημέρας ασφάλειας ασθενών? Η φαρμακοεπαγρύπνηση αποτελεί τον ακρογωνίο λίθο της ασφάλειας των ασθενών. Είναι μια επιστημονική και οργανωτική διαδικασία μέσα από την οποία μπορούμε να αξιολογήσουμε, να κατανοήσουμε ανεπιθύμητες ενέργειες ή άλλα προβλήματα τα οποία σχετίζονται με τη χρήση των φαρμάκων. Είναι μια νομική υποχρέωση που έχουμε όλοι στον τομέα της φαρμακοβιομηχανίας, αλλά και ηθική ευθύνη απέναντι στους ασθενείς μας. Με απλά λόγια μπορούμε να πούμε ότι η φαρμακοεπαγρύπνηση είναι η προστασία της ανθρώπινης ζωής. Και επειδή η φαρμακοεπαγρύπνηση ως διαδικασία δεν είναι πολύ γνωστή, ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας κάθε χρόνο αφιερώνει μία μέρα για την ασφάλεια των ασθενών, με διάφορα θέματα κάθε χρονιά. Το φετινό μας θέμα, ασφαλή φροντίδα για κάθε νεογνώ και κάθε παιδί, με το σύνθημα ασφάλεια από την αρχή, είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό μήνυμα. Κάθε νεογνώ και κάθε παιδί αξίζει ασφαλή φροντίδα από την αρχή. Υπάρχει ανάγκη για ασφαλή φροντίδα, αλλά και ποιοτική φροντίδα για τα παιδιά μας. Οι στόχοι του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας στοχεύουν στην ενημέρωση και ευαισθητοποίηση του κοινού, στην ενημέρωση των οικογενειών και των φροντιστών για την ασφάλεια των νεογνών και των παιδιών, αλλά και συνεργασία με τους επαγγελματίες υγείας σχετικά με ορθές πρακτικές που σχετίζονται με τις φαρμακευτικές αγωγές. Η φαρμακοεπαγρύπνηση παίζει ένα κρίσιμο ρόλο στην πρόληψη των κινδύνων των νεογνών και των παιδιών που είναι πιο ευάλωτα όσον αφορά την ιατρική περίθαλψη. Γενικά η φαρμακοεπαγρύπνηση είναι μια διαδικασία συμμόρφωσης, αλλά με το φετινό μας θέμα εγώ πιστεύω ότι είναι μια πράξη φροντίδας, υπευθυνότητας και σεβασμού προς τους πιο ευάλωτους ασθενείς μας, που αυτοί είναι τα παιδιά μας. Πώς συμβάλλει η Novartis Κύπρου στους στόχους της Παγκόσμιας ημέρας ασφάλειας ασθενών? Μπορείτε να μοιραστείτε κάποια σημεία από την εκστρατεία σας? Ως εταιρεία δεσμευόμαστε στην καινοτομία με επίκεντρο τον ασθενή. Πάντοτε με διαφάνεια, εμπιστοσύνη και ενδυνάμωση της κοινότητας. Η Novartis Κύπρου φέτος ηγείται μιας πολυδιάστατης εκστρατείας. Ξεπερνά την απλή ευαισθητοποίηση. Εστιάζει στην παιδιατρική φροντίδα, προωθεί την ενεργή συμμετοχή της κοινότητας και ενισχύει τη ψηφιακή καινοτομία. Η πρωτοβουλία περιλαμβάνει μια εκδήλωση η οποία θα τεθεί στο Mall of Cyprus στις 6 Σεπτεμβρίου από τις 11 το πρωί μέχρι τις 1 το μεσημέρι. Στοχεύει στην υπεράσπιση της ασφάλειας των νεογνών και των παιδιών, αξιοποιώντας την τεχνολογία. Θα υπάρχουν διαδραστικές οθόνες όπου τα παιδιά θα μπορούν να μοιραστούν τα όνειρά τους, δίνοντάς τους έτσι με κάποιο τρόπο φωνή. Αυτή η πρωτοβουλία γίνεται σε συνεργασία με εξειδικευμένους φορείς, όπως είναι η Παιδιατρική Εταιρεία Κύπρου, η Ομάδα Παιδιατρικής Φυσιοθεραπείας, το Κέντρο Προληπτικής Παιδιατρικής Αμερίκος Αργυρίου, η Ομοσπονδία Συνδέσμων Ασθενών Κύπρου και ο Παγκύπριος Ιατρικός Σύλλογος. Και εδώ είναι μια ευκαιρία να ευχαριστήσω όλους αυτούς τους φορείς που μας έχουν δώσει την αιγίδα τους και να τους ευχαριστήσουμε για τη συνεργασία και για τον κοινό μας στόχο. Η Novartis είναι μια κοινωνικά προσανατολισμένη εταιρεία. Ακούει, καινοτομεί και δρά πάντοτε με στόχο να επιστρέφει αξία στην κοινωνία.
Μας αναφέρατε κάποιους φορείς. Πώς αυτές οι συνεργασίες μπορούν να συμβάλλουν περισσότερο στην ασφάλεια των ασθενών? Μέσα από στρατηγικές συνεργασίες με εξειδικευμένους φορείς, διασφαλίζουμε επιστημονική τεκμηρίωση και κοινωνική αξιοπιστία. Με αυτόν τον τρόπο ενισχύουμε την εμπιστοσύνη του κοινού. Προάγουμε μια κουλτούρα γνώσης και ευθύνης έτσι ώστε να χτίσουμε ένα ασφαλέστερο μέλλον για τα παιδιά μας. Η συγκεκριμένη εκδήλωση στις 6 Σεπτεμβρίου θα δώσει τη δυνατότητα να υπάρξει μια άμεση αλληλεπίδραση μεταξύ των επαγγελματιών υγείας και των οικογενειών. Θα υπάρχουν παιδίατροι, φυσιοθεραπευτές, επιστημονικό προσωπικό από το Κέντρο Προληπτικής Παιδιατρικής. Έτσι θα μπορούν οι γονείς, οι φροντιστές, γενικά ο κόσμος να θέσει κάποια ερωτήματα και να μπορούν να απαντηθούν σε πραγματικό χρόνο. Με αυτόν τον τρόπο ενισχύουμε ακόμη περισσότερο την ευαισθητοποίηση του κοινού σχετικά με την ασφαλή φροντίδα των παιδιών μας. Όπως αναφέραμε και πριν, το φετινό θέμα είναι η ασφαλής φροντίδα για κάθε νεογέννητο και κάθε παιδί με σύνθημα ασφάλεια ασθενών από την αρχή. Ποιο είναι το μήνυμα που θα θέλατε να μοιραστείτε για αυτή την έκκληση για δράση? Πολύ ισχυρό το μήνυμα φέτος. Κάθε νεογέννητο και κάθε παιδί αξίζει ασφαλή φροντίδα από τα πρώτα στάδια της ζωής του. Η ασφάλεια είτε είναι ιατρική είτε φαρμακευτική είναι ευθύνη και υπόσχεση. Είναι μια πράξη φροντίδας προς τα παιδιά μας, που είναι και οι πιο ευάλωτοι μας ασθενείς. Ως ενήλικες έχουμε καθήκον αλλά και προνόμιο να προστατεύουμε τα παιδιά μας. Έτσι, εγώ θέλω να πω σε όλο τον κόσμο να υψώσουμε τις φωνές μας, να ενημερωθούμε, να μοιραστούμε τη γνώση μας και να δράσουμε. Σας καλούμε όλους στο Mall of Cyprus στις 6 Σεπτεμβρίου από τις 11 το πρωί μέχρι τις 1 το μεσημέρι να έρθετε, να αφιερώσετε λίγο χρόνο με τα παιδιά σας, να παίξετε μαζί τους, να ενημερωθείτε για την φροντίδα τους, για την ασφάλειά τους. Πραγματικά πιστεύω ότι μαζί μπορούμε να διαμορφώσουμε έναν κόσμο που το κάθε παιδί έχει φωνή. Εκτιμάται και φροντίζεται με ασφάλεια, αξιοπρέπεια και σεβασμό. Κυρία Αυγουστή, σας ευχαριστούμε θερμά για την ουσιαστική και εμπνευσμένη συζήτηση. Η φετινή Παγκόσμια ημέρα ασθενών μας θυμίζει ότι η ασφάλεια δεν πρέπει να ξεκινά όταν προκύψει το πρόβλημα, αλλά από την αρχή της ζωής. Σας προσκαλούμε λοιπόν στην εκδήλωση που θα πραγματοποιηθεί στο Mall of Cyprus στις 6 Σεπτεμβρίου από τις 11 έως τη 1 το μεσημέρι. Να είστε όλοι εκεί γιατί η ασφάλεια των παιδιών είναι υπόθεση όλων μας. Καλή συνέχεια!